quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Άκουσα καλά. Ήταν ο Αθανασιάδης στο τηλέφωνο. Ναι, ήταν. Μπούλα, τι μου κρύβεις? Τίποτα. Μπούλα, θα βγεις απόψε με τον Αθανασιάδη? Μπούλα, λέγε. Θα βγεις απόψε με τον Αθανασιάδη? Λοιπόν, ναι, τι θέλεις? Θα βγεις με τον Αθανασιάδη και το λες τόσο απλά. Τι θα έπρεπε να κάνω? Να κοκκινίζεις τουλάχιστον. Έχεις τον άντρα σου τραυματία στο νοσοκομείο και εσύ τσιλιμπουρδίζεις δεξιά και αριστερά. Πρώτα απ' όλα δεν τσιλιμπουρδίζω. Απλώς θα βγω να φάω. 100 φορές μου έχει προτείνει άνθρωπος και έχω αρνηθεί. Τι, συνεργάτης μου είναι. Και όποιος συνεργάτης σε καλεί για φαγητό, εσύ πηγαίνεις και τρως. Ο Αθανασιάδης δεν είναι όποιος. Αυτό φοβάμαι περισσότερο. Μαμά, γιατί να μην βγω μαζί του? Γιατί σε θέλει και το ξέρεις. Πρόβλημά του. Και αν θελήσει να λύσει το πρόβλημά του. Πού θα το λύσει, μαμά, στο εστιατόριο? Δεν είπα στο εστιατόριο. Μπορεί να σε καλέσει στο σπίτι του ή να έρθετε εδώ τώρα που λείπει ο άντρας σου. Μα πώς θα με παρασύρει σπίτι του? Θα πιείτε ένα μπουκάλι κρασί, θα πιείτε δεύτερο και απάνω στο τρίτο μπουκάλι θα στο ξεφουρνίσει. Τι δηλαδή, θα μου πει έλα πάμε σπίτι μου να σε βατέψω? Δεν θα στο πει τόσο όμα, θα σε καλέσει για κάτι άλλο. Ας πούμε τι, να μου δείξει τη συλλογή των γραμματοσύμων του? Γιατί ξέρεις πόσες την έχουν πατήσει για ένα γραμματόσημο. Σταμάτα ρε μαμά, σε λίγο θα μου πεις ότι θα μου ρίξει τίποτα στην κοκακόλα. Δεν υπάρχει ανάγκη να σου ρίξει κάτι στην κοκακόλα. Μπορεί να παρασυρθείς και από μόνη σου. Μα πώς θα παρασυρθώ αφού δεν τον θέλω, μπα, με το ζόρι. Να παραγγείλουμε άλλο ένα μπουκάλι κρασί? Και τρίτο κρασί, δεν είναι υπερβολή? Αυτό εδώ τελειώνει. Θα το τελειώσουμε και θα φύγουμε. Εξάλλου δεν είναι νωρίς, 1:30 πήγε. Πήγε, λοιπόν εγώ δεν νιστάζω καθόλου. Και πάνω στο τρίτο μπουκάλι θα στο ξεφουρνίσει. Θες να πάμε κάπου για ένα ποτό? Σε μπαρ, δεν μ' αρέσουν, έχουν φασαρία. Τότε έλα σπίτι μου. Θα σε καλέσει δήθεν για κάτι άλλο. Δεν μπορώ. Μα γιατί? Γιατί δεν με αφήνει η μαμά μου να πηγαίνω σε σπίτια αγοριών μετά τα μεσάνυχτα. Τότε έλα αύριο το πρωί. Τώρα το πρόβλημά σου είναι ότι θες να πιούμε μαζί ένα ποτό ή να έρθω σπίτι σου? Αν μπορούσαν να συνδυαστούν και τα δύο, αυτό θα ήταν το καλύτερο. Βρε Πέτρο, πάλι τα ίδια αφού τα είπαμε. Σε συμπαθώ, σε εκτιμώ, αλλά για να γίνει αυτό που θέλεις πρέπει να υπάρχει και κάτι άλλο, έτσι, περισσότερο. Τι? Δεν ξέρεις τι? Όχι. Θέλω να πω να το συζητήσουμε το θέμα. Δεν συζητιούνται αυτά τα πράγματα. Όλα συζητιούνται. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν με θες. Πώς θα το λύσουμε? Μα γιατί πρέπει να το λύσουμε? Τι άλλο θα το αφήσουμε? Βρε Πέτρο, αυτό το πρόβλημα λύνεται άμα έχουν και οι δύο την ανάγκη να το λύσουν. Καλά, εσύ δεν θες να το λύσεις. Έτσι εκ περιεργίας δεν θες να δεις πώς λύνεται. Μα το θέμα είναι ότι δεν θέλω. Δηλαδή δεν σε θέλω σαν εραστή. Ωραία, δεν με θες σαν εραστή, το καταλαβαίνω. Γιατί δεν το καταλαβαίνω? Δεν εξηγούνται αυτά τα πράγματα. Τι είναι ανεξήγητο φαινόμενο, Έριχ Φοντένικεν? Όχι, κάτι απάνω που δεν σ' αρέσει. Πες μου, τι είναι να ανταλλάξω. Μα δεν είναι κάτι το συγκεκριμένο. Δεν μπορεί, κάτι σε ενοχλεί. Τα χέρια μου, δεν σ' αρέσουν τα χέρια μου. Έχω κοντά δάχτυλα. Και δηλαδή, άμα έχεις κοντά δάχτυλα, τι θα κάνεις, θα τα μακρύνεις? Ναι. Το θέμα είναι τώρα να μακρύνουμε ότι έχουμε κοντό. Και ποιο είναι το θέμα? Το θέμα είναι ότι εσύ και εγώ δεν υπάρχει περίπτωση και όσο πιο γρήγορα το καταλάβεις αυτό, τόσο το καλύτερο. Πούλη, έρχεσαι στο γραφείο μου που θέλω να σου υπαγορεύσω κάτι, παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτό. Τελειώνω κάτι και έρχομαι. Ευχαριστώ. Πάλι θέλει να σου υπαγορεύσει. Τι σου υπαγορεύει πια? Διάφορα.
Καλά, τόσες δαχτυλογράφοι εδώ μέσα, εσένα τι σε θέλει. Ξέρω εγώ, βρε Βαλεντίνη. Δεν μπορεί, κάτι θα ξέρεις. Δεν ξέρω τίποτα. Αυτό που ξέρω είναι ότι αυτός ο άνθρωπος θα με τρελάνει. Με έχει μπερδέψει τελείως. Όταν είμαι στο γραφείο του, είναι όλο σαν κάτι να θέλει να μου ζητήσει, κάτι να θέλει να μου πει και δεν μου το λέει. Καημένη φούλη, δεν καταλαβαίνεις. Όχι. Αυτή είναι η τεχνική του. Προκαλεί το θύμα, αλλά αυτός δεν εκτίθεται. Γιατί? Για να μην εκτεθεί. Έτσι είναι η στρατηγική του. Αμπά, και πού το ξέρεις εσύ, βρε Βαλεντίνη? Το διάβασα σε ένα περιοδικό. Μη μου πεις, έλεγε το περιοδικό για τον Πέτρο. Όχι, βρε φούλη μου. Έλεγε τους ωραίους γενικά. Ωραίος, λέει, δεν εκτίθεται. Ανάβει το πράσινο φως και κάθεται και περιμένει. Έλα, βρε παιδί μου, κι εγώ δηλαδή τι πρέπει να κάνω? Θα επιτεθείς εσύ. Μην επιμένετε, βρε παιδιά. Αυτό το ρεπορτάζ δεν προβάλλεται. Μα γιατί? Γιατί είναι τίνκα στα πτώματα, γι' αυτό. Αφού σκοτώθηκαν, τι θα δείξουμε, πτώματα. Να δείξουμε την ταφή, τα φέρετρα. Μα αφού η ταφή θα γίνει αύριο. Καλά σου λέει, αφού δεν έχουμε φέρετρα, θα δείξουμε φέρετρα από άλλη κηδεία. Σιγά σιγά μη φωνάζετε, παιδιά. Δηλαδή ή μία λύση είναι ή η άλλη. Υπάρχει τρόπος να το κολλάσουμε το πράγμα. Μπορούμε να κάνουμε διαφορετικό μοντάζ, Πέτρο. Ναι, βέβαια, συμφωνώ. Μα τώρα αν κοροϊδευόμαστε, ή θα το δείξουμε ή δεν θα το δείξουμε. Ρε εσύ, Ιωάννα, μην το παρατραβάς, είσαι απόλυτη μερικές φορές. Μπορούμε ωραιότατα να παντρέψουμε και τις δύο απόψεις. Πέτρο, τι ήταν αυτά που έκανες προηγουμένως? Είσαι καθόλου καλά? Όχι. Ναι, αλλά εγώ δεν φταίω. Δεν ξαναγίνει αυτό. Δεν μπορώ, είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. Σε σκέφτομαι συνέχεια. Πέτρο. Δεν μπορώ να κοιμηθώ τα βράδια. Πάρε υπνοτικά. Δεν με πιάνουνε. Πάρε βαρβιτουρικά, πάρε μορφίνη, ξέρω εγώ. Αλλά όχι τέτοια εδώ μέσα. Συλλαλητήριο πατατοπαραγωγών. Τι έχουμε? Το ρεπορτάζ που βγάλαμε στις 6 έχουμε απευθείας σύνδεση με την Εθνική Οδό που την έχουν κλείσει με τα τρακτέρ και επίσης έχουμε εικόνες με τους αγρότες που πετάνε πατάτες στον Ομάρχη. Καλό αυτό. Πόσο κρατάει ολόκληρο? 48 δεύτερα. Όχι, είναι πολύ. Κάνε το 30, το πολύ 35. Είσαι σίγουρο ότι θα βγάλουμε το κουβέι τρίτη είδηση? Ναι, γιατί? Γιατί δεν έχουμε εικόνα. Περιμένουμε, παιδί, μετάδοση στις 8. Παρά 5. Τι άλλο ρεπορτάζ έχουμε? Λουξεμβούργο. Έτοιμο. ΔΕΗ. Έτοιμο. Κρήτη. Είναι στο μοντάζ. Γέλτσιν. Έτοιμο. Οζάλ. Έτοιμο. Αφρική. Στο μοντάζ. Οικολόγοι. Έτοιμο. Δαμανάκι. Το κάνει ο Τάσος. Και η μόδα. Έτοιμο από χθες. Α! Ρε παιδιά, ποιος κλώτσα εδώ μέσα! Πέτρο, αν ξανακάνεις κάτι τέτοιο, θα σε χαστούκίσω μπροστά στον κόσμο. Αν αισθάνεσαι την ανάγκη να με χαστούκίσεις, κάντο. Γιατί τα κάνεις όλα αυτά? Γιατί σε θέλω. Εγώ όμως δεν σε θέλω. Λες ψέματα, το βλέπω στα μάτια σου. Πρέχει στο διάλογο που θα μου πεις ότι λέω ψέματα. Μέσα σου με θες, αλλά δεν το παραδέχεσαι. Μην μου κάνεις εμένα τον ψυχαναλυτή, εντάξει? Λες ψέματα. Πέτρο, κάνε πίσω. Γιατί λες ψέματα. Μην προχωράς. Σταμάτησέ με. Πρέχει στο διάλογο από εκεί. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Μήπως εξύπνησα? Όχι, δεν έχω πέσει ακόμη. Να σου πω, έχει έρθει το time? Γιατί με ξαναρωτάς, Γιάννη μου? Δεν είπαμε θα στο φέρω αύριο το πρωί. Α, ναι, το είπαμε. Γιάννη μου, τι έχεις? Είναι η τρίτη φορά που με παίρνεις απόψε. Τίποτα. Πώς τίποτα? Μωρέ γαμώτο, βαρέθηκα εδώ μέσα. Έτσι μου έρχεται να σηκωθώ να έρθω εκεί. Θέλω να έρθω κοντά σου. Έλα, βρε Γιάννη μου, μην κάνεις αμορό. Αφού δεν κάνει να φύγεις πριν φτιάξεις το πόδι σου. Άντε, κάνε λίγο υπομονή ακόμα. Δεν μπορώ, μπούχτισα εδώ μέσα. Έτσι μου έρχεται να φύγω κρυφά. Μη λες βλακίες, θα φύγεις όποτε στο πούνε οι γιατροί. Άντε, πέσε και κοιμήσου τώρα. Καλά. Θα κοιμηθείς? Άντε, μπράβο. Άντε. Κι εγώ θα έρθω αύριο πρωί-πρωί, έτσι? Άντε, γεια, γεια. Ποιος είναι? Εγώ. Πέτρο, τι θες τέτοια ώρα? Ποιος είναι? Εγώ. Πέτρο, τι θες τέτοια ώρα? Μην πεις τίποτα. Τι ήταν αυτό? Κουδούνι. Κάποιος έβαλε κλειδί στην πόρτα. Ανοίξει η πόρτα. Ναι. Ποιος είναι? Εγώ είμαι Ανά. Ο άντρας μου. Μα πώς ήρθε από το νοσοκομείο? Δεν ξέρω, Θεέ μου. Τι θα κάνουμε τώρα? Πάρ' τα ρούχα σου. Κρύψου στην ντουλάπα. Γρήγορα στην ντουλάπα. Τις κάλτσες.
Ανά! Γιάννη, πώς βγήκες από το νοσοκομείο? Αυτό έχεις να μου πεις όλο κι όλο. Γιάννη μου, πρέπει να γυρίσεις αμέσως στο νοσοκομείο. Το πόδι δεν έχει θράψει ακόμα. Τόσο πολύ λοιπόν θέλεις να με διώξεις? Τι είναι αυτά που λες, Γιάννη? Άννα, με ποιον ήσουν εδώ μέσα? Κανένα. Εγώ άκουσα ομιλίες. Μίλαγα μόνη. Και έκανες ιατρική φωνή. Ναι. Και αυτή η γραβάτα τι είναι? Δική σου. Όχι, Άννα. Τότε θα είναι δική μου. Δική σου, Το είχα καταλάβει ότι ήταν αυτός. Γιάννη μου, να σου εξηγήσω, Γιάννη. Όχι, Άννα. Γιάννη, μη! Βαλεντίνη, πάω στο μάστερ. Αν με ζητήσει κανείς, δώσ' το όνομα πάνω. Μάλιστα. Πέτρο, μισό λεπτό. Περίμενε, έρχομαι κι εγώ. Πού πας? Στο μάστερ. Φουλή, μου δίνεις σε παρακαλώ τον μπλάνκο? Ναι, μισό λεπτό. Τι είναι αυτό? Τι έγινε? Σταματήσαμε. Φουλή, την κάνουμε σιγά σιγά προς τα έξω. Έλα, καημένη, ένα σεισμούλι έκανε. Και άμα ξανακάνει. Σεισμός ήτανε. Και δυνατούτσικος, Νομίζω πως ναι. Δεν χτυπάς το αλάρμ. Αφού δεν έχει ρεύμα. Α, ωραία. Καλά, αυτή η γεννήτρια δεν δουλεύει. Άμψα πως έχει δουλέψει και ποτέ. Και τώρα δηλαδή εμείς τι κάνουμε, Θα περιμένουμε το Χριστός Ανέστη. Ξανακούνησε ή μου φάνηκε? Σαν να ξανακούνησε. Δεν χτυπάμε την πόρτα, μήπως μας ακούσει κανείς. Ανοίξτε! Ανοίξτε! Είμαστε στα σανσέρ! Ανοίξτε! Απάντησε κανείς. Δεν νομίζω. Λες να έχουν εγκαταλείψει το κτίριο. Τι όλο απίθανο. Και αν έχουν εγκαταλείψει το κτίριο. Είμαστε δύο άνθρωποι μόνοι μας στο έλεος του εγκέλαδου. Να σου πω πόσα ρίχτερ λες να ήτανε. Πολλά ήτανε, πολλά. Πολλά ήτανε. Εγώ 5 λέω. Πέντε και ήτανε. Να το πάλι ξανακούνησε. Όχι, επειδή κουνήθηκα εγώ. Όχι, παιδί μου, το κτίριο κουνήθηκε. Μετασυσμική θα ήτανε. Μετασυσμική να ήτανε, μην ήτανε προσυσμική. Λες δηλαδή να ζούμε τα τελευταία λεπτά της ζωής μας. Τι να σου πω κι εγώ, βρε Άννα. Βλέπεις, η Ελλάδα είναι η έκτη σε σεισμικότητα χώρα στον κόσμο. Παναγία μου. Γιατί έρχεται η ευρωπαϊκή πλάκα έτσι και από κάτω η αφρικανική και εμείς είμαστε πάνω στη ραφή. Και άμα ξυλωθεί η ραφή. Θα γίνουμε ένα σωρό μπάζα. Πολλές να σου. Να έρθει το τέλος μας, Μη λες τέτοια και πανικοβάλλομαι. Κι εγώ πανικοβάλλομαι. Πάντως, Άννα, ό,τι και να γίνει, θέλω να ξέρεις ότι εγώ δεν συμπεριφέρομαι έτσι συνήθως. Πέτρο, κι εγώ θέλω να σου στήσω συγγνώμη για το χαστούκι που σου δώσα και θέλω να ξέρεις πως ό,τι και να γίνει. Τι έγινε? Ήρθε το ρεύμα. Η ισχυρή σεισμική δόνηση μεγέθους 4,9 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ σημειώθηκε σήμερα στις 6:45 το απόγευμα, 200 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά της Αθήνας. Ο σεισμός έγινε ιδιαίτερα αισθητός στην πρωτεύουσα. Αισθητότατος. Διακόπη η ηλεκτροδότηση με αποτέλεσμα πολλοί κάτοικοι να εγκλωβιστούν σε ασανσέρ. Η πυροσβεστική δέχτηκε πολλές κλήσεις για βοήθεια, ενώ υπήρξαν και κάποιοι εγκλωβισμένοι που απεγκλωβίστηκαν μόνοι τους. Μα τι λέει αυτός, γιατί γελάει? Θα έχει τους λόγους. Γιατί τέτοια κάνει και τον ερωτεύομαι ακόμα πιο πολύ. Δεν απέκλεισε το ενδεχόμενο να σημειωθούν κάποιες μετασεισμικές δονήσεις, διαβεβαίωσε όμως ότι δεν συντρέχει λόγος ιδιαίτερης ανησυχίας. Εμπρός. Άμα έρθω σπίτι σου σε μια ώρα θα είναι καλά. Ωραία. Σε μια ώρα θα είμαι εκεί. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πέρασε. Να περάσω. Χτύπησες? Όχι, όχι. Λίγο σκόνταψα. Κάθισε. Να καθίσω. Καθίσαμε κι οι δυο. Ωραίο το σπίτι σου. Σ' αρέσει? Ναι, είναι πολύ ωραίο στο διαμέρισμα. Είναι ανατολικό μεσημβρινό είναι. Καλό αυτό, πολύ καλό. Γιατί δεν το βαράει το απόγευμα. Όχι, δεν το βαράει το απόγευμα. Το πρωί έχει, το απόγευμα δεν έχει. Το δικό σου? Ποιο δικό μου? Το διαμέρισμά σου. Τι έγινε? Το βαράει? Ποιος το βαράει? Ο ήλιος. Α, ναι. Το βαράει, δυστυχώς το βαράει. Δεν βαριέσαι.
Όμως είναι πολύ ωραία επιπλωμένο. Το διαμέρισμά σου? Όχι, το δικό σου. Ωραίο είναι, σ' αρέσει, Αρέσει. Αυτό το παραβάνι είναι πολύ ωραίο. Από πού το πήρες? Ναι, αυτό το έχει φέρει ο Γιάννης από τη Φλωρεντία. Α, από τη Φλωρεντία. Και αυτό το φωτιστικό είναι και πολύ... Αυτό. Ο Γιάννης το έχει φέρει και αυτό από το Λονδίνο. Α, το Λονδίνο. Αυτό το... Και αυτό ο Γιάννης από τον Παλί. Κάτι που να έχεις αγοράσει εσύ? Αυτό το τραπεζάκι εγώ. Α, ωραίο. Πολύ ωραίο. Το πιο ωραίο κομμάτι εδώ μέσα. Ευχαριστώ. Πέτρο, μήπως δεν είναι σωστό αυτό που κάνουμε? Που μιλάμε για τα έπιπλα. Όχι, για το άλλο. Δεν έχουμε κάνει τίποτα άλλο. Έχουμε όμως την πρόθεση, δεν την έχουμε? Ναι, μια πρόθεση την έχουμε. Λέω, μήπως δεν είναι σωστό? Τώρα τι να σου πω, βρήκες άνθρωπο να ρωτήσεις? Πέτρο, μήπως πρέπει να το αναβάλουμε? Όχι. Το βιάζεσαι, Εδώ έχουμε αναβάλει αρκετά. Έχεις το δίκιο σου κι εσύ. Έχω όμως ξαφνικά μια φοβερή αμηχανία. Εγώ να δεις, δεν μπορώ να πάρω καμιά πρωτοβουλία. Ούτε εγώ μπορώ. Α, μπορούμε να ξεκινήσουμε ταυτόχρονα. Πώς? Με το 3. Ωραία μέτρα. Ναι. Με το 1, με το 2, με το 3. Αγάπη μου. Α, Πέτρο, μισό λεπτό θα ξεκινήσουμε. Τι έγινε? Έχεις φέρει? Τι πράγμα? Έχεις φέρει μαζί σου τα απαραίτητα? Ποια απαραίτητα? Γι' αυτό που πάμε να κάνουμε. Τι διάλογο, στο σπίτι θα τα άφηνα. Όπου πάω μαζί μου τα έχω. Όχι αυτά τα απαραίτητα, τα άλλα απαραίτητα. Υπάρχουν κι άλλα, εγώ μόνο αυτά έχω. Τα απαραίτητα που πάνε μαζί με τα άλλα απαραίτητα για να γίνει το απαραίτητο. Τώρα μπερδεύτηκα τελείως. Για προφύλαξη μιλώ. Α, έχεις φέρει? όχι. Γιατί? Δεν το σκέφτηκα καθόλου. Μα τι σκεφτόσουν, βρε Πέτρο? Εσένα. Μα καλά, που πας χωρίς τα χρειώδη? Και παίρνω πάντα μαζί μου σε αυτές τις περιπτώσεις. Πώς την έπαθα σήμερα? Τώρα τι θα κάνουμε? Έλα μου ντε. Το βρήκα. Πάμε να δούμε στα πράγματα του Γιάννη, μπορεί να έχει αυτός. Με το Γιάννη χρησιμοποιείτε? Όχι, δεν χρησιμοποιούμε. Χρησιμοποιεί αυτός. Μόνος του? Παιδί μου, όταν αναλαμβάνει εξωτερικές δουλειές. Λοιπόν, πάω μισό λεπτό να δω, αν είμαστε τυχεροί. Βρήκα τελικά. Δόξα τω Θεώ. Αγάπη μου. Αγάπη μου, μπορώ. Άννα μου. Πέτρο μου. Σιγά καλέ, σιγά θα με πνίξεις. Έλα, καλά, βγάλ' την μόνος σου. Βγάλ' την μόνος σου. Μωρό μου εσύ. Μωρό μου. Πάει το βάζω. Δεν πειράζει, ποτέ δεν μ' άρεσε. Δεν μ' άρεσε ποτέ. Αχ, αγάπη μου. Αγάπη μου. Ναι. Συγγνώμη. Μου φαίνεται ότι έχω κάποιο πρόβλημα. Πού? Εδώ. Πολύ άντρες το παθαίνουν αυτό πρώτη φορά με μια γυναίκα. Δεν κατάλαβες καλά. Δεν είναι εσωτερικό το πρόβλημα, εξωτερικό. Δεν κατεβαίνει το φερμουάρ. Έλα τώρα. Μα τι ψέματα θα σου πω, δεν κατεβαίνει. Για κάτσε. Κάτσε να δοκιμάσω εγώ. Άστο σε μένα. Τι κάντε μια ρεγαμότο, κίνησε ο Εβραίος και έλεγε μέρα Σάββατο. Αχ, ελληνικά φερμουάρ, παιδί μου, τι περιμένεις? Αυτό ήταν δηλαδή. Αυτό ήταν εγκλωβιστήκαμε. Κάτσε. Έχω μια ιδέα. Κρατάς γερά. Κρατάω. Κράτα γερά, έτσι. Τράβα. Κράτα γερά. Τράβα. Αγάπη μου, χτύπησες. Όχι, απλώς τρόμαξα λίγο. Πάει και τα άλλο βάζω. Δεν πειράζει, ποτέ δεν μ' άρεσε. Αμάν. Ποιος άλλος είναι τέτοια ώρα? Άννα, μας πιάσανε. Πήγαινε κρύψου μέσα. Μέσα κρύψου. Ποιος είναι? Εγώ, κυρία Ραγιά, κυρία Παναγιώτου από δίπλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Συγγνώμη που σας ενοχλώ τέτοια ώρα. Μου κάει και η ασφάλεια και έχω μείνει χωρίς ηλεκτρικό όλο μόναχη νυχτιάτικα. Μήπως σας βρίσκεται μια ασφάλεια? Μισό λεπτό να κοιτάξω. Ευχαριστώ πολύ. Ορίστε. Σας ευχαριστώ και πάλι με συγχωρείτε. Καλή νύχτα. Τώρα χάλασε και δεν ανεβαίνει. Καλά, θα το φτιάξουμε. Πάλι με την τανάλια, μην τα σπάσουμε κιόλα εδώ μέσα. Θα έχεις δίκιο. Και εδώ που τα λέμε, καλύτερα να μένει μονίμως ανοιχτό παρά μονίμως κλειστό. Κυρία Παναγιώτη, θα είναι πάλι, δεν θα μας αφήσει ησυχία. Πάω μέσα. Όχι, εδώ, κρύψου, θα τη διώξω αμέσως, κρύψου. Αμάν, κυρία Παναγιώτου, πάλι κάει και αυτή η ασφάλεια, αμάν. Τι πράγμα, Νούλα. Αϊ, Φούλη. Καλή Φούλη είναι. Δεν με περίμενες, Για να πω την αλήθεια μου, όχι. Έλα, μωρ, δεν ήρθα για να κάτσω και πολύ. Έτσι καθόλου να μην κάτσεις. Γιατί, βιάσανε με διώξαν, Όχι, Νούλα. βρε, έτσι το είπα. Απλώς συνίσταζα και είχα πέσει να κοιμηθώ. Μα με τα ρούχα. Ναι, θα τα έβγαζα μετά. Καλή, δεν μου λες τι είναι αυτά εδώ πέρα τα σπασμένα. Γιατί
Σπασμένα. Αυτά τα γυαλιά πώς γίνανε έτσι? Τα πήρε το ρεύμα. Έλα βρε παιδί μου, έκανε ρεύμα με κλειστά παράθυρα. Όχι, όταν έκανε το ρεύμα ήταν ανοιχτά, μετά τα κλείσα. Αλλά και πήρε αέρας ειδικά εδώ πέρα αυτό το βάζο. Αυτό το άρεσε, αυτό πήρε. Περίεργο πράγμα. Τέλος πάντων, Ανούλα μου, εγώ ήρθα να σε πάρω να πάμε σε ένα καταπληκτικό πάρτι. Δεν μπορώ. Έλα βρε παιδί μου, κάτσε να ακούσεις. Ήμουνα με μια παρέα σε ένα μπαράκι και τα πίναμε και πέρασε ο Ευγένιος και είπε ότι γίνεται ένα πάρτι, λέει, σούπερ στο Γαλάνδρι και πέρασε να σε πάρω να πάμε, να βγεις κι εσύ. Δεν μπορώ, είμαι κουρασμένη. Ναι, αλλά κάτσε να σου πω, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Θέλω να πάω σε αυτό το πάρτι γιατί θα είναι εκεί και ο Πέτρος. Ποιος Πέτρος? Ο Θανασιάδης. Α, μπα, δεν θα είναι. Δηλαδή θέλω να πω, μην είσαι τόσο σίγουρη. Σε παρακαλώ, βρε Άννα μου, αφού μου το πει Ευγένιος. Α, μας το είπε Ευγένιος. Για αυτό σου λέω, έλα βρε Ανούλα. Μα τι με θέλει σε μένα, καλέ. Σε θέλω και συμπαράσταση. Καλέ, θα σου συμπαραστέκομαι εγώ από εδώ, θα προσεύχομαι. Έλα βρε Άννα μου τώρα, τι είναι αυτά που λες? Αφού ξέρεις πως τον θέλω, έτσι και μείνω μόνη μαζί του, θα χάσω τη λαλιά μου. Μα τι φοβάσαι, καλή, δεν είναι μπαμπούλα ο Αθανασιάδης. Βέβαια, Ανούλα μου, βέβαια. Τα λες εσύ αυτά γιατί δεν είσαι ερωτευμένη μαζί του. Ρώτα και εμένα. Τον βλέπεις μόνο επαγγελματικά. Ναι, εγώ είμαι μια ψυχρή επαγγελματία. Έλα, βρε Ανούλα μου, και θα με αφήσει να πάω μόνη μαζί του. Μένα τι με θέλει, στους 2/3 δεν χωρεί. Τι είναι αυτά που λες τώρα, δηλαδή τώρα, τα αποφάσισες? Ναι, εγώ μπορώ να σας κάνω και καλάστρα, άντε τώρα. Καλάστρα, καλά, να στα ρίξεις ένα Πέτρο. Άντε καημένη. Αυτό αποκλείεται. Σωστά, αποκλείεται. Δηλαδή δεν θα έρθεις. Όχι, μόνη σου θα πας. Το λες σοβαρά? Σοβαρά. Μπράβο, Ανούλα, ευχαριστώ πολύ. Θα το γράψω αυτό και θα το θυμάμαι. Μπράβο. Δεν βρω έξω. Έφυγε. Ναι. Όπως άκουσες, έχεις και πολύ μεγάλη ζήτηση. Εγώ όμως έχω κάνει την επιλογή μου. Τι στο διάλογο, λέει, απόψε με θυμηθήκανε. Αμάν πια. Ναι. Γιαννάκη, εσύ είσαι? Όχι, δεν κοιμόμουν ακόμα. Βρε Γιαννάκη μου, πάλι τα ίδια. Δεν μπορώ, Ανούλα μου, πια. Βαρέθηκα να είμαι στο νοσοκομείο. Θέλω να έρθω στο σπιτάκι μας. Να είμαστε μαζί, στο κρεβατάκι μας. Βρε Γιάννη μου, γιατί κάνεις σαν παιδάκι? Το πολύ μια εβδομάδα σου μένει, αλλά κάνε λίγο υπομονή. Δεν μπορώ, μπούχτισα εδώ μέσα. Έτσι μου έρχεται να φύγω κρυφά. Μη λες βλακίες, βρε μωράκι μου, και με στενοχωρείς, έλα. Έλα, πέσε τώρα να κοιμηθείς. Ναι. Εγώ θα έρθω αύριο πρωί-πρωί, ναι. Άντε, πέσε, Γεια. Γεια. Ο άντρας σου. Ναι. Πέτρο, δεν μπορώ να το κάνω αυτό στο Γιάννη. Μα δεν θα το κάνεις στο Γιάννη. Σε μένα θα το κάνεις. Συγγνώμη. Σε παρακαλώ. Πέτρο, σου έχει τύχει να νομίζεις ότι κάποια στιγμή τη ζωή σου την έχεις ξαναζήσει? Αρκετές φορές. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτή τη στιγμή την έχω ξαναζήσει. Δεν το πιστεύω. Τι ήταν αυτό? Κουδούνι. Περιμένεις κανέναν? Ελπίζω να βγω ψεύτερα, αλλά νομίζω ότι ήρθε ο άντρας μου.